Θα πω κάτι καταληκτικό τώρα και μετά θα απαντήσω σε ερωτήματα, γιατί συνεχώς ακούμε, διαβάστε συνεντεύξεις, έχετε αποστεθήσει και εσείς απορίες ή δεν σας ικανοποιούν οι απαντήσεις που ακούτε. Θα σας δώσω μια πληροφορία που είναι άμεση. Μιλάει ένας από τους εκπροσώπους των ομοφύλων, των ομοφυλοφίλων, με ένα καλό ιερέα ορθόδοξο, με τον οποίο έχει μία σχέση, μια επικοινωνία. Αυτό δεν μου το είπε ο ιερεύς που μιλήσανε, ωστόσο μου γνωστοποιήθηκε άμεσα από αυτόπτη και αυτίκο. Χαιρετήθηκαν στην εκκλησία και λέει, του λέει ο ιερεύς, ως πότε θα είσαστε αντιδραστικοί, θα έχετε όλα απαιτήσει και τέτοια. Λέει, πατέρ, κάνει υπομονή. Τώρα θα περάσει ο COVID. Ήταν ακόμη ο COVID. Θα περάσει ο COVID, λέει, που έχει γίνει το σχετικό, η σχετική προετοιμασία. Δηλαδή μέσω του COVID απονεύρωσαν την εκκλησία, τον χώρο της λατρείας τον κάνανε κοινό χώρο, όπου δεν προστατεύεται πλέον ο άνθρωπος από τίποτα. Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε υπέρ του Αγίου οίκου τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού ισιόντων. Ένα αυτό. Δεν χρειάζεται πίστη για να προσέλθεις στον ναό. Πρέπει να κατοχυρωθείς για να προσέλθεις, να προστατευτείς από όλα και από όλους. Και από τη Θεία Χάρη. Ξέρουμε εμείς αν είναι η Θεία Χάρις που μας δίνει. Ο ιερεύς έχει και μικρόβια μέσα. Γίναμε τελείως παράφρονες. Του λέει λοιπόν, μόλις τελειώσει ο COVID, θα τεθεί το θέμα του γάμου των δικών μας. Σημειωτό είναι αυτός πρωτοστάτη, αλλά δεν τον ενδιαφέρει ο γάμος. Και ουσιαστικά δεν τον ενδιαφέρει και τίποτα, τον ενδιαφέρει μόνο να εκδικηθεί τους δικούς του. Θυμάστε μία ηθοποιός, τι ήταν αυτή, που για να εκδικηθεί τον πατέρα της έγινε εκείνη η γυναίκα και παρουσίαζε τον εαυτό της στις πιο εσχρές κινήσεις και σκηνές και ταινίες. Γίνονται αυτά. Του λέει, θα θέσουμε μετά που θα τελειώσει ο COVID αυτό το θέμα και θα ψηφιστεί στη Βουλή. Του λέει ο ιερεύς, μη γελιές άνθρωπέ μου, του λέει, μιλάμε για 0,1 και να δούμε. Το ότι πάει και αυτός έτσι. Πάτερ, έχεις λάθος. 175 είναι δικοί μας. Επί της αρχής ψήφισαν 254 βουλευτές, από τους οποίους 175 είπαν ναι, 77 όχι και 2 δήλωσαν παρόν. 175 βουλευτές είναι τέτοιοι.
κι ας έρθουν όσοι θίγονται από αυτό να μου υπογράψουν πρωτόκολλο ότι εγώ δεν είμαι ομοφυλόφιλος. Ακούτε? Είσαι δηλαδή αφελής, παπά μου, που πιστεύεις αυτά. Εμείς τα έχουμε κανονίσει όλα. Και συνέρχεται αύριο η ιεραρχία γιατί δεν τους έχει πάρει είδηση. Άραγε δεν ξέρει με ποιους ανθρώπους έχει να κάνει. «175», δηλαδή μιλάμε για μεγάλη πλειοψηφία. Θυμάστε τι σας είχα πει σε προηγούμενη επικοινωνία μας, ότι από τα 26 κράτη της Ευρωπαϊκής Ενώσεως τα 15 έχουν θεσπίσει το γάμο των ομοφυλοφίλων. Άρα λοιπόν τα ποσοστά αυτά είναι πολύ αντίστοιχα. 15 αρχηγοί κρατών είναι ομοφυλόφιλοι. Αν δεν είσαι τέτοιος δεν προείστασε. Αν δεν είσαι τέτοιος και δεν έχεις συνάφη τέτοιο, δεν θυσιάζεις το εκλογικό σώμα για τους ανθρώπους που πράγματι ως ψηφοφόροι είναι 0,1%. Αλλά τι να το κάνεις, αφού όλοι οι βουλευτές είναι έτσι, οι οικογένειές τους βοούν, το σόι τους και το κράτος που έχουν φτιάξει όλοι οι υψηλόβαθμοι είναι τέτοιοι. Και οι υπόλοιποι είναι μασόνοι. Και αυτοί είναι και μασόνοι και τέτοιοι. Εγώ συκοφατώ. Τους προσφέρω αυτή τη θέση εδώ να έρθουν και να παρουσιαστούν στον ελληνικό λαό, αλλά δεν με υπολογίζουν βέβαια εμένα, να παρουσιαστούν για να πούνε εγώ δεν είμαι, εγώ δεν είμαι. Και θα πέσω να τους βάλω μετάνια σε όλους. Γράψτε τον αριθμό 175. Από τους οποίους 175 είπανε, 77 όχι και 2 δήλωσαν παρόν. Και βλέπουμε τα πιο παράδοξα πράγματα. Προς τιμήν του αρχηγός του Κομμουνιστικού Κόμματος λέει ή μόνο να ψηφίσουμε αυτό το γάμο. Καταργείται η πατρότητα και η μητρότητα τελείως. Πάει, τελείωσανε. Πολλά χαμόγελα αποτυπωμένα σε selfies, αλλά και έντελο ενθουσιασμό μαζί με συγκίνηση στα θεωρία της Βουλής, όπου βρίσκονταν μέλη της κοινότητας ΛΟΑΤΚΙ, έγινε δεκτό το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας, με την οποία γίνεται νόμος του κράτους η ισότητα στο γάμο. Επί της αρχής ψήφισαν 254 βουλευτές, από τους οποίους 175 είπαν ναι, 77 όχι και 2 δήλωσαν παρόν.